νέα αποστολή μας έχει προορισμό πόλεις και χωριά στη Βόρειο Ελλάδα. Θα διανύσουμε εκατοντάδες χιλιόμετρα σε 3 μέρες. Θα περάσουμε μέσα από δύσβατα μονοπάτια για να βρεθούμε σε χωριά εγκαταλειμμένα και πόλεις γνωστές για ιστορική αξία που φημολογείται για τις μεγαλύτερες αποκρύψεις θησαυρών. Πρώτος σταθμός κοντά στη λίμνη των Πρεσπών. Να συναντήσουμε έναν κάτοικο της περιοχής που έχει στοιχεία από το οικογενειακό του περιβάλλον για ένα σημείο που έγινε μια μεγάλη απόκρυψη από ποσότητα μέχρι στις λίρες. Για πες μας την ιστορία σου. Λοιπόν, εδώ ήρθαν από την Αυστραλία 3 αδέρφια και λένε στο παλιό του σπίτι, το δικό μας, έχει βάλει ο πατέρας μας 3 κυβότια. Τα κυβότια αυτά είναι, λέει, που δεν σγκουριάζουν. Τέτοια κυβότια. Αλουμίνιο δηλαδή. Ξέρω αλουμίνιο από. Δεν ξέρω από τι ήταν. Ήρθαν τη μια φορά, την πρώτη χρονιά, θα ξανάρθουν, θα πάμε στα μπάνια, θα ξανάρθουν, δεν ξανάρθουν. Την άλλη χρονιά πάλι ήρθαν. Ρωτάνε ένα ξάδερφό μου έτσι και έτσι, θα μας πας, του λέει στο. Θα σας πάω, το λέω, ξάδερφο. Θα σου δώσουμε, λέει, 40.000 ευρώ. Εντάξει, θα πάμε στα μπάνια πάλι και θα έρθουμε. Δεν ξανάρθουν. Ήρθαν την άλλη χρονιά πάλι. Συγχωρέθηκε μετά ο ένας. Είναι τώρα την εβδομάδα να έρθουν. Ο ξάδερφό μου ξέρει που είναι το σπίτι, ακριβώς. Πού εδώ το γύρο είναι. Εδώ. Πού έχει σπίτι εδώ κοντά. Έχει παντού, γκρεμισμένα είναι όλα. Α, Όλα. Αυτό σπίτι είναι γκρεμισμένο, αυτό εδώ σπίτι είναι. Και εδώ κάτω. Όλα τα σπίτια είναι γκρεμισμένα. Εκεί πιο πέρα έχει ένα σπίτι. Όλα γκρεμισμένα. δεν φαίνεται πάντως κάτι, είναι από τα χορτάρια. Είναι γκρεμισμένα, μόνο τα τουβάρια φαίνεται. Εδώ, αν μιλήσει πάνω φαίνεται τα τουβάρια. Α, εκεί που. Ξέρεις σε ποιο συγκεκριμένο σπίτι είναι. Ναι, Πού είναι αυτό. εδώ μπροστά. Α, από εδώ. Ο πατέρας του είχε βάλει αυτά. Ναι. Και γιατί δεν σου είπε να έρθεις να τα πάρεις. Δεν σου είχε πει το μέρος. Δεν μας είπε, δεν είναι ακριβώς που είναι τα παιδιά. Περίπου λέει στο σπίτι μέσα, αλλά πού να βρεις, ψάξεις, κάψεις, κάνεις, ερχόμαστε εμείς με κάτι μηχανήματα, κάτι γκάρετ, κάτι αυτά, πού να βρεις. Βγάλαμε ένα πέταλο, ένα φράτη, τσατίσκα στις κορυκαφία. Τι να κάνεις. Πόσες λίρες είναι αυτές. 3 κυβότια, να μην είναι 100.000 κομμάτια. 100.000 κομμάτια. Ε, Το πατέρας σου γιατί τα βάλε εδώ. τα έβαλε από εδώ και μετά φύγανε εδώ, τους πλάκωσε οι αντάρτες, όπως πήγε, τα παράτησε και σηκώθηκε και Ο φύγανε. πατέρας που ήταν δεξιούς, αριστερούς, που ήταν. Αυτός ο πατέρας του δεξιός ήταν. Ο πατέρας ο δικός σου. Όχι ο δικός του, το παιδιών. Ναι. Ήταν δεξιός κανονικά. Α, Τα έκρυψε από εδώ και φύγανε. Μετά το κάψαν το χωρίο, το ρημάξανε. Κατάρτισε. ναι. Μετά φύγανε αυτοί στην Αυστραλία. Και δεν ξανάρθαν από τότε να τα πάρουν. Δεν ξανάρθαν, όχι. Τώρα λένε άμα θα τα βγάλετε, εμείς δεν θέλουμε μερίδιο κανονικά, αλλά εμείς θέλουμε λίγες, λένε να έχουμε θύμη, γιατί δεν μπορούμε να περάσουμε στην Αυστραλία εμείς. Τα λεφτά κατάλαβες. Ωραία, γι' αυτό ήρθαμε να το ψάξουμε, να δούμε τι συμβαίνει εδώ πέρα. Να κάνουμε μια έρευνα να δούμε αν βγαίνει κάτι, κάποιο αποτέλεσμα. Μακάρι να γίνει. Πάμε να μας δείξει το σημείο και. Όπως ισχυρίζεται, στο σημείο έχει κάψει περίπου 30 εκατοστά βάθος και κατά την άποψή του, ο θησαυρός βρίσκεται σε πολύ μεγαλύτερο βάθος, που ξεπερνά τα 2 μέτρα, λόγω της κατεδαφίσεως του κτηρίου που βρισκόταν στο συγκεκριμένο σημείο. Κατά την άποψή του, ο θησαυρός είναι ακόμα εκεί και ζητάει από εμάς την επιβεβαίωση. Με βάση την εμπειρία μας, η προσέλευσή μας ήταν με μοναδικό σκοπό την εξακρίβωση αυτής της μαρτυρίας από το συγκεκριμένο άνθρωπο, ώστε να διαπιστωθεί η αξιοπιστία του και στη συνέχεια να αναλάβουμε δράση σε επόμενες πληροφορίες που ισχυρίζεται ότι έχει για ακόμα μεγαλύτερες αποκρύψεις θησαυρών. Σε περιοχές που συνδέονται χιλιομετρικά, Φλόρινα, Πτολεμαΐδα, Καστοριά, Έδεσα. Κάθε πληροφορία του και μια πόλη και πολλά έγγραφα στην κατοχή του από τον εμφύλιο πόλεμο.
φτάνει εδώ μέσα. Εδώ, συγκεκριμένο σημείο ή κάπου εδώ πριν. Εδώ, σε αυτό το σπίτι, σε αυτό το δωμάτιο ακριβώς. Τα άλλα σπίτια δεν έχει, δηλαδή. Δεν έχει τύχη, δεν έχει. Εδώ μπροστά. Μπορεί όλα αυτά που μας έχει αναφέρει να είναι απλά φαντασιώσεις ή απλές αναφορές που άκουσα και τις έκανε δικές του ιστορίες. Αλλά ακόμα και έτσι να είναι, εμείς θα προσθέσουμε ακόμα μια επιπλέον εμπειρία. Κάθε έρευνα που κάνουμε μας δίνει και περισσότερη γνώση. Και κάθε γνώση είναι λεπτομέρεια που φέρνει ένα σωστό αποτέλεσμα σε μια σοβαρή έρευνα. Το ξέφατο που λέει ο Κώστας είναι εκεί απέναντι. Δεν θα μπορούσα να παραλείψω ότι αυτός ο άνθρωπος, όπου μας οδηγούσε για σημεία που υποτίθεται υπήρχαν κρυμμένες λύρες, φρόντιζε να μας παρακολουθούν κρυφά δικοί του άνθρωποι, ώστε αν επιβεβαιώναμε κάποιο στόχο, να μπορούσε να μας απομακρύνει και να κάνει την αποκάλυψη με τους δικούς του ανθρώπους. Τέτοιες τακτικές αυτών των ανθρώπων είναι γνωστές και αναμενόμενες για μας, και πάντα στην άκρη του μυαλού μας βρίσκεται ότι η κατάσταση μπορεί να φτάσει και εκτός ελέγχου. Αυτό όμως που μου κάνει μεγάλη εντύπωση είναι πως σε όλους αυτούς δεν περνάει από το μυαλό τους ότι οι εκπλήξεις στη ζωή μας έχουν πολύ σημαντικό ρόλο και πολλές φορές ανατρέπουν αυτό που πιστεύουμε ότι μπορούμε να κάνουμε. Προχώρα και μες στη Λακκούβα να δούμε, θα πάρεις εκπομπή. Αντώνη, ένας. Για προχώρα τη μέσα. Εκεί μου βγάζει εμένα και ό,τι είναι το βάθος είναι. Από εδώ. 3-4 βήματα. Έξω. Πάνω μου έκατσε.
Για μπες μέσα, μπάμπη. Μες στη λακκούβα. Άλλος θέλει να δοκιμάσει τίποτα. Έλα πιο κοντά εδώ. Εδώ μπροστά. Είσαι εγώ και λέω. Τι είδες, πες μας τι είδες. Με το κρεμές πάμε πρώτα. Κατά την άποψή σου υπάρχει κάτι ή δεν υπάρχει. Υπάρχει κάτι, αλλά είναι πάρα πολύ βαθύ. Είναι πολύ μικρή ποσότητα. Το μηχάνημα τι σου είπε. Το ίδιο. Το ίδιο σου είπε το μηχάνημα. Λέει κατά την άποψή σου υπάρχει κάτι. Ναι. Εσύ. Θα σε εξετάσουμε τώρα, σε παράδειγμα αυτό εδώ. Τι είδες. Εγώ πήρα μια ένδειξη, η οποία το βάθος είναι γύρω στο 1 μέτρο, δεν είναι και κάτι. Πολύ αμυδρή όμως είναι σήμα. Καλό αυτό. Δεν δοκιμάσαμε όμως τη μέθοδο της απόρριψης. Αλλά σίγουρα υπάρχει κάτι στόχος εκεί. Σίγουρος και εσύ. Σίγουρος όχι στο στόχο. Αν μπορεί να είναι και κάποιο πέτρωμα, μπορεί να είναι κάτι, αλλά δεν το τσέκαρα. Εμείς ψάχνουμε για ένα συγκεκριμένο πράγμα. Μπορεί να είναι και λουλούδια. Το ψάχνουμε, υπάρχει Όχι, κάτι. όχι. Όχι, σύντομα. Εσύ τι είδες, Γιάννα μου. Λοιπόν, έδωσε κάποιο στόχο, απλά και εγώ όταν έκανα τις ενδείξεις απόρριψης. Αλλά σαν στόχο υπάρχει. Υπάρχει να κάτι, αλλά ψήσεις. μπορεί να είναι και πέτρωμα. Δεν έκανα απόρριψη Πάμε για να πέτρωμα. μπερδεύεις τα πράγματα. Ναι, Εσύ τι έδειξε όταν δούλεψε Για και χρυσό. Για χρυσό. ναι. Απλά Οπότε πήρες δεν ενδείξεις. έκανα ορυκτό μετάλλευμα όμως χρυσού. Μπορεί να είναι και πέτρωμα. Α. Οπότε είσαι έτσι και Και έτσι. είναι κάτι σε βάθος δηλαδή αυτό που είναι. σε Πάντως βάθος. αντικείμενο πιάνετε όλοι. Κάτι. Αντικείμενο πιάνουμε, ναι, κάτι όλοι. Μάλιστα. Οπότε έδειξαν. Αλλά άμα Μακάρι παιδιά δεν βγαίνω τίποτα. Ούτε και το μηχάνημα δεν να πιάσει κάτι. Το μηχάνημα θα έπρεπε να ανάψουν τα ιόντα. Δεν ανάψαν τα Μιλάμε ότι είναι κάτι θαμένο. Ναι. Και ότι είναι καιρό. Ότι είναι χρόνια. Όχι. Ότι ενδείξει όλα θα είναι πολύ Ναι, έντονε. δεν ήταν έκανο. Ναι, έπρεπε να είναι πολύ. Ούτε θόρυβο άλλαξε. Όχι. Παραδοσκοπικά σε τράξε γιατί φυσάει. Μπορεί και ο αέρας δεν το πήρε. Αλλά δεν ήταν να πάρει στόχο. Δεν ήταν να κλειδώσει στόχο. Δεν έκανε κλειδώμα πουθενά. Έκανε κλειδωμά, αλλά δεν είχε. Δεν έκανε κλειδώμα. ενδείξεις. Όπου γίναγε σε ξεκλείδωνα αμέσως. Δεν κάρφωσε. Ανιχνεύει. Είσαστε τρεις, είμαι ένας. Εγώ σου λέω δεν υπάρχει τίποτα εκεί. Εσείς είστε τρεις. Σκάβουμε και βλέπουμε. Να βγάλουμε και το καλύτερο μηχάνημα του κόσμου. Να επαληθεύσει. Τον κασμά. Πιάσμα, ναι, το καλύτερο. Εγώ λέω αυτό σκάφτε. Ή εγώ κάνω λάθος ή εσείς τρεις. Εσένα που σου έδειξε. Δεν μου έδειξε τίποτα. Αφού πήρε. Όχι για χρυσό. Όχι για χρυσό, ναι. Όχι για λίρες. Γι' αυτό ψάχνουμε. Πήρα κάτι άλλο. Α, λίρες εγώ δεν πήρα ένδειξη. Για λίρες ούτε εγώ πήρα. Τι ψάχνατε τότε? Εγώ ρώτησα απλά χρυσό. Κοίτα, εγώ ξεκινάω ρωτάω χρυσό, μετά ορυκτό μετάλλευμα, το Α. πρώτο ρώτησα και μετά δηλαδή είναι ο Ωραία. καθενός οι ερωτήσεις. Εγώ νόμιζα ότι ολοκληρώσατε την έρευνά σας. Όχι, Είχατε κι άλλα. Θέλετε να τα κάνετε και τα άλλα. κατά μισά. Ναι, άμα πάω εγώ πιστεύω θα με ρίξει ορυκτό μετάλλευμα, ξέρω. Δεν θα σας πω μετά τι είδα εγώ. Για να μας δείξει το μηχάνημα ότι έχει τέτοιο και ότι ανάψει. Δεν πήρε ένδειξη, μπαμπή. Αυτό το μηχάνημα γενικά παίρνει μεγάλους στόχους, Ναι, εκπομπή, φώτα και περιστροφή. Τρία πράγματα έχεις. ναι. Τώρα αυδοσκοπικά μπορεί να έχει πιάσει μια ακτίνα απέναντι και να σου δείξει έτσι. Και γιατί Δεν είναι σταύρωσε κλείδωμα. πάνω από το στόχο. Δεν σταύρωσε, εγώ δεν είδα κλείδωμα. Και το έχουμε και στην κάμερα, το ξαναδούμε μετά. Δεν υπάρχει κλείδωμα πουθενά. Όταν κλειδώνει το μηχάνημα είναι εκεί. Γυρνά και είναι εκεί, δεν αλλάζει. Δεν αλλάζει. Εσένα άλλαζε. Αλλά στην πλευρά σου άλλαζε λίγο. Άρχιζε και έπαιρνε. Εγώ έτσι το είδα. Θα το δω και στην κάμερα, μήπως εγώ κάτι δεν αξιολόγω σωστά. Δεν κλειδώνε. Δεν είδα να κλειδώσει. Δεν κλειδώνε. Αντιθέτως η Γιάννα είδα να κλειδώσει. Σε μένα κλείδωσε, ναι. Η βέργα. Η Βέργα και το Αντώνη. Ναι, γιατί το Αντώνη ήταν κολλημένο εδώ, δεν έφερε. Εγώ μπορώ να σου πω γιατί το πάθατε αυτό. Γιατί Γιατί ήσταν σίγουροι ότι υπάρχει. Και εγώ αυτό ήθελα να σου πω ότι. Επηρεαστήκατε η γιατί βέργα. Ενώ το μηχάνημα έδειξε ότι εφόσον δεν ανάβουν τα ιόντα δεν έχει. ήσασταν επηρεασμένοι. Ήρθατε με σκοπό να βρείτε. Και όχι αντικειμενικά. Να δείτε αν υπάρχει. Ήρθατε να το βρείτε. Προετοιμαστήκατε όλοι τους εαυτούς σας για να το βρείτε. Χωρίς να βάλετε την πιθανότητα ότι μπορεί να μην υπάρχει. Επειδή ακούσατε μια ιστορία. Εγώ δεν λέω ότι μπορεί να είναι λάθος. Μπορεί να μην είναι δίπλα, στο μισό μέτρο, στο 1 μέτρο. Αλλά ήρθατε σε αυτό το σημείο, επειδή σας έδειξε εδώ ο άνθρωπος ότι σκάψανε εκείνη εδώ τα λεφτά, να το επιβεβαιώσετε. Αυτό ήταν στο υποσυνείδητο μου. Ναι.
Καρφώθηκε εκεί. Γι' αυτό και τα ραβδοσκοπικά δουλεύουν με δύο τρόπους. Είτε κατά επιθυμία, είτε κατά ελεύθερη βούληση. Δηλαδή το αφήνεις να λειτουργήσει μόνο του. Σε κάποιες στιγμές δούλευατε σωστά, κάποιες στιγμές το κλειδώνατε. Το χάσαμε. Ήθελα να στο κάνω και ένα σεμινάριο αυτό για να σας δείξω λιγάκι μερικά πράγματα. Γι' αυτό και έκανα και τελευταίος να δω. Ναι, το μηχάνημα Δείξατε δεν 3 είναι άτομα. 100% ότι- Και εγώ το βγάλα τελείως του διάλογου. Τελείως δεν με ενδιαφέρει αν θα βρω ή όχι. Παντελώς αδιάφορο. Μπορεί να είναι δίπλα, παραδίπλα έτσι. Εγώ δεν μιλάω, εγώ μιλάω για εκείνο το σημείο. Η όντα δεν έπιασε να ακούσουμε αλλαγή του ήχου. Λιχνία δεν έδειξε ότι έπιασε η όντα, είναι κάτι χαμένο από μέσα. Το μηχάνημα μας είπε ότι δεν υπάρχει. Αλλά το εκρεμές μου, ας πούμε, είχε ένα κλείδωμα εκεί, αλλά ή θα υπήρχε μια μικρή ποσότητα, θα υπήρχε σε πάρα πολύ μεγάλο βάθος. Εγώ έτσι το είδα. Γι' αυτό δεν έπιασε ούτε η όντα, ούτε άλλαξε ο ήχος. Το ραβδοσκοπικά, το ότι κινήθηκε λιγάκι δεν σημαίνει τίποτα. Θα πρέπει να σου κλειδώσει, Ναι. να αλλάξει ο ήχος, να ανάψουν τα φώτα και να κάνει και περιστροφή. Και έντονη περιστροφή. Και ειδικά αυτό το μοντέλο τώρα που στα χέρια σου είναι πολύ πιο εξελιγμένο και είναι για δυνατούς στόχους. Δεν είναι μικρά αντικείμενα, τα αγνοεί τελείως. Για να αποφύγουμε πετρώματα και όλα αυτά.